σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Granny 1. Οκ, εντάξει. Όποιοι είστε έτοιμοι, πάμε να κάνουμε φασαρίες. Έκανα ήδη μια φασαρία. Κάνουν κάτι. Αυτά γιατί δεν τον είδατε, δεν είναι κλεισμένο, μήπως να βρούμε κάτι. Δίκαιο και δεν έχω και εγώ. Αυτό αν δεν τον πάρω. Καλό έκανα για να είναι κλεισμένο έξω. Πάρε. Μπορεί να πάω κάτω. Ναι. Το πετρέλαιο του παππού μου. Τίποτα δεν έχετε κάνει αυτό. Τι θα κάνουμε με τα καλά. Πείτε ότι δική μου, κοίτα τι είσαστε κάτω. Εγώ πρέπει να τα κάνω. Ναι. Τι να κάνω. Εδώ. Πάω να πάρω και αυτό πάνω. Και ακόμα έξω είναι. Περινασμένο δεν είναι. Ωραία. Ωραία. Θα κάνετε κάτι ή μόνο θα συγγνάτε. Πείτε μου μια δικαιολογία. Κάνανε κάτι όμως. Αυτό φαίνεται. Δεν ξέρω που και που παίρνει το battery. Τόσο έξυπνο. Αν δεν το έχει παίξει ποτέ, σίγουρα είναι. Εκεί πέρα παίρνει. Εδώ. Πιο γρήγορα παιδιά, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Μπράβο. Και code. Τέλεια. Και ούπα ρε. Τι γίνεται εδώ. Ευτυχώς έχετε κάποιον που τα κάνει όλα. Δεν το έχω πάρει τζάμι. Τι θα κάνω, δεν θα το κάνω. Ναι. Το code εδώ πέρα. Το βάλουμε στην κράτα μου. Pixel phone, να έχω δει το Pixel 2. Δεν θα κάνω άλλο κάτω. Και να κάνω πιο. Οπότε σιγά σιγά το συμπληρώνουμε. Τώρα δεν με έχει δει στο ξύλο. Άχι, πήγα να πω αυτό για άκρη δεν το ανοίγεται. Δεν είναι ξύλο. Ας πάμε και λίγο κάτω. Γράφει πως έκανε κοινά. Υπερβολικά κοινά. Μίλα. Από εκεί δεν πάμε. Πρέπει να κάνουμε σκόνη στην Ελλάδα. Καλά.
Gel. Teksin çok inanıyorsun. Babaya teksin. Ya ben yapabilirim. Çok korktum. Ve oynamıyorum. Apa tu na ini? Aku ya pergi hari ketua tuan next ya. Que eu prefiro ter esse Top Gun. I'm trying. E depois nós vamos ser uma série tinha sério por cima. A vez mesa plata para nós. É como tinha para sport. E depois a Kati que é do open. Jogar de jogo. No lo próximo. Я как не помню, не подпаман, я не помню, до сих пор. Ciclos. Termina para o spray. Yani zero saksini. Yani minta cara minta. Hai pa. Teknan do parto. Non puoi segnare il titolo, non la persona non fa. Io tremo ma figlio stivo io. Io Vesel tadi non lo dico. Puto prendo sei. Tolong. Addio ragazzi. Che addio che semana per scartino in. Oh, malo se ne prepe na kacakaska. Ja, je bent kapaskat. После мама мисо. Ele já é doce, mas eu não tenho de cola assim. O psicose que trixa. É um psicose que trixa. Trica músico que. Trying to clean you. I have to call you. No me digo en los Dios desde decencia que nada.
στο 3 έτοιμο. Και για την κατάλληλη στιγμή. Όταν θα έρθει. Εντάξει, εκεί πέρα. Τα λέμε, να τα λέμε. Retry, ξέρω. Έχουμε ένα κείμενο. Όποιος είναι μέσα στην κανένα. Το είδα το πήρα. Ναι. Πήγαινε εκεί παίξει. Μπορεί να πούμε. Όχι, δεν θα. Και βλέπεις τώρα.